Κοτόπουλο ολόκληρο ψημένο στη σούβλα σας έχω δείξει, θα το δείτε στο παραπάνω link. Όπως επίσης σας έχω δείξει κοτόπουλο ανοιχτό, ψημένο στην περιστρεφόμενη σχάρα με ιδιαίτερα μπαχαρικά. Και αυτό θα το δείτε στο παραπάνω link. Σήμερα θα σας δείξω κοτόπουλο ανοιχτό, ψημένο στη σχάρα, με αργό και πολύ ωραίο ψήσιμο, για να ψηθεί καλά εσωτερικά, και ό,τι παρέμβαση κάνουμε γευστική θα την κάνουμε στο τέλος. Πάμε να τα δούμε όλα αυτά. Γεια και χαρά, καλοί μας φίλοι. Είμαι ο Γιώργος Μαλιώρας. Μαζί με τον αδερφό μου Ανδρέα κατασκευάζουμε ψισταριές και φούρνους. Μέσα από το κανάλι μας Grill Philosophy μοιραζόμαστε μαζί σας το πάθος μας για το ψήσιμο. Αυτό είναι που μας οδηγεί κάθε φορά να σας δείχνουμε καινούργια πράγματα, καινούργιες τεχνικές ψησίματος, καινούργια μαριναρίσματα που θα αποτελέσουν αφορμή για να συγκεντρώσετε την παρέα σας. Καλά ψησίματα σε όλους. Θα σας δείξω πώς θα ανοίξετε ένα κοτόπουλο στα δύο. Καλό βέβαια είναι αυτό αν δεν έχετε ένα καλό κοφτερό μαχαίρι ή δεν μπορείτε να το κάνετε, να σας το κάνει ο χασάπης σας. Ξεκινάμε από εδώ, από την κορυφή, από το στήθος. Εδώ που είναι το κόκαλο θα χρειαστεί λίγο πίεση. Και αυτό είναι. Τώρα το γυρίζουμε έτσι, per αυτή την πλευρά, και θα πατήσουμε εδώ στα πόδια και το στήθος για να ανοίξουμε και να πάρει αυτή τη θέση. Το καθαρίζουμε εσωτερικά και το πλένουμε. Το μόνο που θα κάνω πριν το ψήσιμο θα είναι να το περιχύσω με χυμό πορτοκαλιού. Θα το αφήσουμε στο πορτοκάλι για 2-3 ώρες και μετά θα ανάψουμε φωτιά για να το ψήσουμε. Πάμε να ανάψουμε τα κάρβουνα. Τα κάρβουνα ανάβουν ανάποδα, από πάνω προς τα κάτω. Γι' αυτό στην κορυφή βάζουμε βαμβάκι με ενόπνευμα. Και τα κάρβουνα θα ανάψουν εύκολα, γρήγορα και χωρίς καπνό. Λοιπόν, τα κάρβουνα έχουν ανάψει για τα καλά. Τα απλώνουμε μέσα στη σκάφη ψησίματος. Όσα δεν έχουν ανάψει καλά τα βγάζουμε στην άκρη. Έχουμε πάρα πολύ δυνατή φωτιά, γι' αυτό το λόγο θα σταχτώσουμε. Με αυτόν τον τρόπο, ρίχνοντας δηλαδή στάχτη πάνω από τα κάρβουνα, ελέγχουμε τη θερμοκρασία που εκπέμπουν. Για να ψήσουμε ένα ολόκληρο κοτόπουλο ανοιχτό θέλουμε χαμηλή θερμοκρασία, γιατί πρέπει να ψηθεί σωστά μέχρι μέσα. Δεν θα σταχτώσω στην άλλη άκρη, γιατί εκεί θα ψήσω τα λαχανικά μου που θέλουν δυνατή θερμοκρασία. Έχω τοποθετήσει το κοτοπουλάκι στη σχάρα και είναι έτοιμο για να ψηθεί. Ξεκινάμε πάντα από αυτή την πλευρά και μετά θα γυρίσουμε από την άλλη. Εδώ δεν θα κάνουμε γρήγορα γυρίσματα, σιγά σιγά. Πάμε να ψήσουμε μελιτζάνες από τον κήπο μας. Χρειάζεται υπομονή, πολλά γυρίσματα και όπως είπα ξεκινάμε από το εσωτερικό του κοτόπουλου να βλέπει τη φωτιά. Θα γυρίσουμε από την άλλη μεριά. Αυτό το άκρο επηρεάστηκε γιατί δεν είχαμε σταχτώσει και είχε πιο πολύ θερμοκρασία από εκείνη την πλευρά. Και έτσι είναι μια καλή ευκαιρία, μας δόθηκε μια ευκαιρία να δούμε το πόσο σημαντικό είναι να ψήσουμε σε χαμηλή θερμοκρασία. Εδώ θα χρειαστεί να ρίξουμε και άλλη στάχτη, γιατί έχουμε δυνατή φωτιά. Η τεχνική του ψησίματος έχει να κάνει με τη φωτιά. Ο ψίστης καλείται να τη διαχειριστεί. Γυρίζουμε. Θέλει υπομονή και θα χρειαστούμε πολλά γυρίσματα. Οι μελιτζάνες είναι σχεδόν έτοιμες, σε λίγο θα πούνε. Το κοτοπουλάκι μας θα αργήσει. Είπαμε θέλει πολλά γυρίσματα, σιγανή φωτιά και αργό ψήσιμο για να ψηθεί καλά εσωτερικά.
Συνεχίζουμε τα γυρίσματα και υπομονή. Θα βγάλουμε τις μελιτζάνες και συνεχίζουμε με πιπεριές. Πιο πολύ χρόνο αφήνουμε το κοτόπουλο πάνω από τη φωτιά από το εσωτερικό του μέρος. Ιδιαίτερη προσοχή θα δώσουμε στο ψήσιμο του στήθους του κοτόπουλου. Εκεί θα πάρουμε και τις μετρήσεις της θερμοκρασίας για να δούμε αν είναι έτοιμο. Συνεχίζουμε τα γυρίσματα, πιάνουμε το κοτόπουλο με τη λαβίδα στη μέση και γυρίζει έτσι εύκολα με αυτόν τον τρόπο. Μια καλή λαβίδα είναι πάντα χρήσιμη στον ψήστη. Είναι το εργαλείο του. Το φέρνουμε να είναι σωστά πάνω στη σχάρα και πιέζουμε να καθίσει το στήθος και να έρθει πιο χαμηλά στη φωτιά. Οι πιπεριές μας είναι έτοιμες και τις βγάζουμε. Αν είμαστε παρέα μεγαλύτερη και πρέπει να ψήσουμε περισσότερα κοτόπουλα, καλά είναι να επιλέξουμε σούβλα μεγάλη όπου θα τα ψήσουμε ολόκληρα ή να τα τιμαχίσουμε και να τα ψήσουμε στις μικρές περιστρεφόμενες σούβλες. Βέβαια θα είναι διαφορετικό το γευστικό αποτέλεσμα, γιατί αλλάζοντας τον τρόπο ψησίματος όπως είπαμε, αλλάζει και το γευστικό αποτέλεσμα. Η σούβλα πάντα είναι μεγάλη ευκολία. Συνεχίζουμε τα γυρίσματα. Πολύ ωραίο χρώμα εσωτερικά. Έχουμε δρόμο ακόμα. Το στήθος είναι στους 55-56 βαθμούς. Και εδώ. Γυρίζουμε πιο τακτικά τώρα. Να πάρουμε και θερμοκρασία σε αυτό το στήθος. Είμαστε στους 68-69 βαθμούς. Κοντεύει το ίδιο. Κοντεύουμε 75 βαθμούς. Εάν πιάσουμε είναι καλά. Δεν ανοίγουμε περισσότερο το στήθος από ό,τι είναι τώρα, γιατί το στήθος λόγω του ότι δεν έχει πολλά λιπαρά και υγρά, εάν το ανοίξουμε περισσότερο θα στεγνώσει ώσπου να ψηθούν τα μπουτια. Τα μπουτια, παρόλο που έχουν ψηθεί νωρίτερα, λόγω του ότι έχουν λίπος, θα παραμείνουν ζουμερά. Τώρα γυρίζουμε με προσοχή για να μην μας διαλυθεί, γιατί έχει ψηθεί. Ανοίγουμε τη φωτιά εδώ που είναι το στήθος για να ψηθεί καλύτερα. Είμαστε στο τελικό στάδιο ψησίματος. Η θερμοκρασία είναι κοντά στους 70 με 75 βαθμούς. Αφήνουμε λίγο να πάρει χρώμα από την άλλη μεριά και το βγάζουμε. Αφού σκεπάσετε το κοτόπουλο για 10 λεπτά περίπου, το σκεπάστε, ζουμερό το στήθος. Καλό ψημένο. Εδώ θα πήγαινε πάρα πολύ λεμόνι από τη λεμονιά μας. Ακόμα δεν έχουν οριμάσει καλά. Έχω ετοιμάσει ένα μείγμα με μια κουταλιά της σούπα σαλάτι, μια κουταλιά του γλυκού ρίγανη και μια κουταλιά του γλυκού και μια κουταλιά του γλυκού θυμάρι. Και με αυτό θα πασπαλίσουμε το ψητό μας.
καλό θαλασσινό αλάτι και φρεσκοτριμμένα μυρωδικά της ελληνικής φύσης. Δίνουν μοναδικό άρωμα στο κοτόπουλο. Για να το δοκιμάσω. Λιώνει. Μου τρέχουν τα σάλια, ομολογώ. Εξαιρετικό. Καλά ψησίματα σε όλους.